το πιο ιερό κοιμήλιο του ποντιακού ελληνισμού ήταν θαμμένο στη γη για 8 χρόνια. Ένας μόνο άνθρωπος ήξερε πού, και για να το φέρει πίσω χρειάστηκε πρώτα να πείσει 2 πρωθυπουργούς, έπειτα να αποτύχει για μέρες και τελικά να τον οδηγήσει ένα όνειρο. Αυτή είναι η ιστορία του καλόγερου Αμβρόσιου Σουμελιώτη, του ανθρώπου που οι Πόντιοι αποκάλεσαν υπότη και κομιστή της Παναγίας Σουμελά. Η ιστορία αρχίζει πριν από την καταστροφή. Στην Ασού των Σουρμένων του Πόντου γεννιέται ένα παιδί. Το όνομά του, σύμφωνα με τις μαρτυρίες, Αριστοφάνης. Ξεκινά τη ζωή του ως ράπτης και δουλεύει για χρόνια στο Βατούμ της Ρωσίας. Μια μέρα όμως τα αφήνει όλα πίσω. Ανεβαίνει στο ιερό βουνό της Παναγίας στο Μελά του Πόντου και γίνεται μοναχός στη Μονή της Σουμελάς. Παίρνει το όνομα Αμβρόσιος. Για να καταλάβουμε τι σημαίνει αυτό το μοναστήρι πρέπει να γυρίσουμε αιώνες πίσω. Η εικόνα, λέει η παράδοση, ζωγραφίστηκε από τον Ευαγγελιστή Λουκά. Πέρασε από την Αθήνα, γι' αυτό λεγόταν αρχικά Αθηνιώτισσα, και έφτασε στον Πόντο στο όρος Μελά. Σου Μελά, δηλαδή εις του Μελά. Έτσι γεννήθηκε το όνομα Σουμελά. Για 1000 χρόνια αυτή η εικόνα ήταν η καρδιά του ποντιακού ελληνισμού. Έρχεται όμως το 1922, η καταστροφή. Ο Πόντος φλέγεται. Οι Έλληνες ξεριζώνονται από τα σπίτια τους. Στη Μονή οι τελευταίοι μοναχοί ξέρουν τι έρχεται. Προτού φύγουν, παίρνουν την πιο δύσκολη απόφαση της ζωής τους. Να κρύψουν το θησαυρό τους. Η εικόνα, ο αργυρός σταυρός και το χειρόγραφο Ευαγγέλιο της Μονής μπαίνουν σε ένα ξύλινο κυβότιο. Το θάβουν σε μια κρύπτη, σε ένα μετόχι δίπλα στη Μονή, στη θέση της Αγίας Βαρβάρας. Οι μοναχοί σκορπίζονται στον προσφυγικό κόσμο. Ο Αμβρόσιος φτάνει ως πρόσφυγας στη Θεσσαλονίκη και μαζί του μόνο η μνήμη του σημείου που έθαψε τον θησαυρό. Ξέρεις τι σημαίνει να κουβαλάς για 8 χρόνια μόνος σου το μυστικό του πιο ιερού κοιμηλίου της φυλής σου? Το 1931 η τύχη γυρίζει. Ο Ελευθέριος Βενιζέλος επισκέπτεται το Μέγα Σπήλαιο και εκεί μαθαίνει από τον Μητροπολίτη Πολύκαρπο Ξάνθης ότι η εικόνα της Σουμελάς είναι ακόμη θαμμένη στον Πόντο. Ο Βενιζέλος παίρνει την απόφαση. Η εικόνα πρέπει να επιστρέψει στην Ελλάδα. Λίγο αργότερα ο Ισμέτ Ινονού, ο Τούρκος πρωθυπουργός, έρχεται στην Αθήνα. Είναι η περίφημη στιγμή της συμφιλίωσης, αλλά και της ευκαιρίας. Και εδώ μπαίνει στη σκηνή ένας άνθρωπος που η ιστορία σχεδόν ξέχασε. Ο Λεωνίδας Ιασονίδης. Ο Ιασονίδης είναι πόντιος βουλευτής. Ένας άνθρωπος που οι Κεμαλικοί είχαν καταδικάσει σε θάνατο ερήμην. Ένας άνθρωπος που γνώριζε άπτεστα τουρκικά. Ο Βενιζέλος του ζητά να προσφωνήσει τον Ινονού στη γλώσσα του. Και εκείνος εκφωνεί ένα λόγο τόσο λαμπρό που ο Τούρκος πρωθυπουργός μένει άναυδος. Σε αυτό το κλίμα ο Ιασονίδης ζητά το αδιανόητο, την άδεια να επιστρέψει ένας Έλληνας μοναχός στην Τραπεζούντα, να ξεθάψει την εικόνα και να την πάρει στην Ελλάδα. Ο Ινονού λέει ναι. Σκεφτείτε το. Ο άνθρωπος που οι Τούρκοι είχαν καταδικάσει σε θάνατο μόλις έπεισε τον Τούρκο πρωθυπουργό να αφήσει το ιερότερο κοιμήλιο του Πόντου να φύγει. Αυτή είναι μια σκηνή που θα μπορούσε να είναι σενάριο ταινίας και συνέβη
στα αλήθεια. Τον Οκτώβριο του 1931 ο Αμβρόσιος παίρνει την πατριαρχική ευλογία στην Κωνσταντινούπολη και κατεβαίνει στην Τραπεζούντα. Τον συνοδεύουν Τούρκοι υπάλληλοι, το κράτος δεν τον αφήνει ούτε στιγμή μόνο. Φτάνει στο μετόχι της Αγίας Βαρβάρας και σκάβει. Σκάβει για μέρες, τίποτα. Ξαναπροσπαθεί, τίποτα. Η γη δεν αποκαλύπτει το θησαυρό της. Οι μέρες περνούν και μαζί τους και η ελπίδα. Ο Αμβρόσιος απελπίζεται. Τότε συμβαίνει κάτι που η λογική δεν μπορεί να το εξηγήσει. Σύμφωνα με τη μαρτυρία του ίδιου του Αμβρόσιου, εκείνη τη νύχτα είδε ένα όνειρο. Η Παναγία του υπέδειξε τη θέση. Την επόμενη μέρα σκάβει ξανά και αυτή τη φορά τα χέρια του αγγίζουν το ξύλινο κυβότιο. Σύμφωνα με τις περιγραφές, όταν βρέθηκε η εικόνα, πλήθος κόσμου συγκεντρώθηκε ξαφνικά στην περιοχή. Ο Αμβρόσιος παρέδωσε την εικόνα, το Σταυρό και το Ευαγγέλιο στον Αρχιεπίσκοπο Αθηνών Χρύσανθο εκ Τραπεζούντος. Το ταξίδι είχε ολοκληρωθεί. Η εικόνα επέστρεψε και για τους ανθρώπους που την έχασαν, το όνειρο έγινε πραγματικότητα. Η εικόνα επιστρέφει στην Ελλάδα και φυλάσσεται πρώτα στο Μουσείο Μπενάκη στην Αθήνα. Για 20 χρόνια το κοιμήλιο του Πόντου μένει στην πρωτεύουσα, εκεί από όπου, σύμφωνα με την παράδοση, ξεκίνησε αιώνες πριν ως Παναγία η Αθηνιώτισσα. Η αρχή και το τέλος, η ίδια πόλη. Το 1950 ιδρύεται το Σωματείο Παναγία Σουμελά. Αρχίζει να χτίζεται η νέα μονή στις πλαγιές του Βερμείου. Στις 15 Αυγούστου 1952 η εικόνα ενθρονίζεται στο νέο της σπίτι, εκεί όπου μέχρι σήμερα κάθε 15 Αύγουστο σειραίουν χιλιάδες προσκυνητές. Ο Αμβρόσιος, γέρος πια, εγκαθίσταται στη μονή το 1967. Αφήνει όλη του την περιουσία, το σπίτι του στο Παγκράτη και τα χρήματά του στη μονή. Με αυτά τα χρήματα χτίζεται το Αμβρόσιον Ηγουμενίων. Στις 18 Αυγούστου 1970 ο Αμβρόσιος πεθαίνει. Θάβεται δίπλα στον Φίλωνα Κτενίδη, τον άνθρωπο που οραματίστηκε τη νέα μονή, με τιμές ηγουμένου. Στον τάφο του χαράχτηκαν οι λέξεις «Υπότης και κομιστής της επτής Σουμελά εικόνος». Θα ήταν παράληψη να μην πούμε τι έγινε με το ίδιο το βουνό, γιατί η ιστορία δεν τελείωσε το 1952 ούτε καν το 1970. Η αρχαία μονή εκεί στο βράχο του Μελά έμεινε για δεκαετίες έρημη και ρημαγμένη, κάτω από τον έλεγχο φυσικά του τουρκικού κράτους. Το 2010 η Τουρκία την άνοιξε ξανά, όχι ως μοναστήρι αλλά ως μουσείο, και από το 2010 μία φορά το χρόνο, τον 15 Αύγουστο, επέτρεπε στο Οικουμενικό Πατριαρχείο και στον Οικουμενικό Πατριάρχη να τελεί εκεί Θεία Λειτουργία. Όμως τα τελευταία χρόνια κάτι άλλαξε. Το 2023 και πάλι το 2024 και για τρίτη συνεχή χρονιά η Τουρκία αρνήθηκε την άδεια για τη λειτουργία του 15 Αύγουστου. Οι επισκέψεις επιτρέπονται, η προσευχή όχι. Το Πατριαρχείο έκανε λόγο για εργαλειοποίηση του ιερού χώρου και ο Οικουμενικός Πατριάρχης Βαρθολομαίος διαμαρτυρήθηκε δημοσίως. Τον Ιούλιο του 2026, πρόσφατα, οι τουρκικές αρχές παραχώρησαν τελικά άδεια για λειτουργία, αλλά μετά το 15 Αύγουστο, όχι την ίδια
την ημέρα της εορτής. Και έτσι, 100 χρόνια μετά την απόκρυψη, ο αγώνας για την Παναγία Σουμελά δεν έχει τελειώσει. Και όμως υπάρχει κάτι που καμία άδεια, καμία άρνηση, κανένα κράτος δεν μπορεί να πάρει. Γιατί ενώ το βουνό παραμένει ένα διακύβευμα, κάτι άλλο μεγάλωσε εδώ στο Βέρμιο. Κάθε 15 Αύγουστο, από το 1952 μέχρι σήμερα, χιλιάδες προσκυνητές ανεβαίνουν στις πλαγιές αυτού του βουνού. Πρόσφυγες και απόγονοι προσφύγων. Πόντοι από κάθε γωνιά της Ελλάδας και του κόσμου. Γονείς με τα παιδιά τους. Άνθρωποι που ήρθαν από μακριά με τα μάτια βουρκωμένα για να δουν την εικόνα που κάποτε έκλαιγε μέσα στη γη του Πόντου. Εκεί, την ώρα της λειτουργίας, όταν το φως πέφτει πάνω στην Παναγία Σουμελά, κάτι σπάει μέσα τους. Οι φωνές, οι ήχοι της ποντιακής λύρας, τα τραγούδια ανακατεύονται με τα δάκρυα. Και καταλαβαίνεις ότι αυτό το βουνό δεν το έχτισε η πέτρα. Το έχτισε η μνήμη. Γιατί η Σουμελά δεν είναι ένα μουσείο. Δεν είναι ούτε καν ένα κτίριο. Είναι ο τόπος όπου ο Πόντος συνεχίζει να υπάρχει, όχι στα χαρτιά της ιστορίας, αλλά στις καρδιές των ανθρώπων που αρνήθηκαν να τον αφήσουν να χαθεί. Ο Αμβρόσιος ήταν ένας απλός άνθρωπος. Ένας ράφτης, ένας καλόγερος, ένας πρόσφυγας. Ένας μοναχός που κουβάλισε μόνος του το βάρος ενός ολόκληρου λαού και έφερε πίσω αυτό που κανείς δεν πίστευε ότι θα γυρίσει ποτέ. Σήμερα αυτή η εικόνα είναι εδώ. Οι προσκυνητές είναι εδώ. Η μνήμη είναι εδώ. Και όσο υπάρχουν άνθρωποι που ανεβαίνουν στο Βέρμιο κάθε 15 Αύγουστο, ο Πόντος δεν θα σβήσει ποτέ. Αν αυτή η ιστορία σε άγγιξε, μοιράσου την. Κάθε Πόντιος, κάθε Έλληνας αξίζει να τη γνωρίζει. Και μείνε μαζί μας, γιατί το αρχείο του Μικρασιάτη κρατά ζωντανή τη μνήμη που δεν πρέπει να σβήσει.